πυροβολισμών στην περιοχή του Γασιπί σημειώθηκε νωρίς το απόγευμα. Μέλη της ΙΚΑΝ μάλιστα κατάφεραν να περάσουν χειροπέδες σε 38χρονο στην κατοχή του οποίου εντοπίστηκε ποσότητα κοκαΐνης. Να πάμε τηλεφωνικώς στην Έλενα Λουκά. Έχει το ρεπορτάζ και θα μας ενημερώσει. Έλενα, τι ακριβώς συνέβη? Καλησπέρα, Νέστορα. Ακόμη ένα χτύπημα στους εμπόρους των ναρκωτικών πέτυχε η ΚΑΝ το απόγευμα μετά τον εντοπισμό και την σύλληψη 38χρονων από τη Λάρνακα, καθώς και τον εντοπισμό μέσα σε χάρτινο κουτί το οποίο επιχείρησε να ξεφορτωθεί ο ύποπτος ενός κιλού κοκαΐνης. Η σύλληψη του υπόπτου ήταν επεισοδιακή, καθώς αρχικά είχε τεθεί υπό παρακολούθηση, καθώς υπήρχε πληροφορία ότι θα μετέφερε μεγάλη ποσότητα ναρκωτικών στην πρωτεύουσα. Όταν ο ύποπτος εξήλθε του αυτοκινητοδρόμου παρά τον κυκλικό κόμβο του ΓΑΣΥΠΗ, του έγινε θύμα από μέλη της ΙΚΑ να σταματήσει. Ανταυτού ανέπτυξε ταχύτητα με το όχημα ενοικιάσεως το οποίο οδηγούσε, με αποτέλεσμα να προσκρούσει μάλιστα σε δύο υπηρεσιακά οχήματα. Συνέχισε την πορεία του για να ανακοπεί τελικά κοντά στα φώτα Ορφανίδη, αφού πρώτα χτύπησε ακόμη ένα υπηρεσιακό όχημα, ενώ τραυμάτισε και μέλος της ΙΚΑ, το οποίο επιχείρησε να τον συλλάβει. Ο ύποπτος Νέστορα, πρωτού ανακοπεί, χρειάστηκε να πετάει από το παράθυρο ένα χάρτινο κουτί, το οποίο όπως διαπιστώθηκε περιείχε κοκαίνη βάρους ενός κιλού. Ανακρινόμενος δεν παραδέχεται ενοχή, αρνείται οποιαδήποτε ανάμειξη στην υπόθεση και προβάλλει διάφορους ισχυρισμούς. Συνελήφθη και αύριο αναμένεται να οδηγηθεί ενώπιον του Επαρχιακού Δικαστηρίου Λευκωσίας. Για την ιστορία Νικήτα Νέστορα, να αναφέρουμε ότι πρόκειται για την τρίτη κατάσχεση κοκαΐνης, συνολικού βάρους 4 περίπου κιλών, και φυσικά αυτό είναι κάτι που ανησυχεί ιδιαίτερα την υπηρεσία καταπολέμησης ναρκωτικών. Ευχαριστούμε πολύ.